σας παιδιά. Βρίσκομαι στην Νορβηγία και συγκεκριμένα στο καταράκτη Steinsdalsfossen. Ελάτε, πάμε να τον περπατήσουμε. Δείτε, εκεί υπάρχει ένα τρόλ. Πάμε να το δούμε. Είναι από ξύλο φτιαγμένο. Και έχει πλάκα. Με την νορβηγική της σημαούλα να ανεμίζει. Ο καταράκτης αυτός είναι διάσημος λόγω του ότι μπορείς να περάσεις από πίσω. Δεν είναι σαν τα παραμύθια που συνήθως πίσω από ένα καταράκτη υπάρχει μια πολύ ωραία σπηλιά. Αλλά είναι κάτι κι αυτό. Φασαρία, αλλά είναι πολύ ωραίο. Τώρα ας πάμε λίγο πιο κοντά για να τον δούμε καλύτερα. Ελάτε! Με αυτό το καταράκτη. Το παντελόνι μου έχει νεμούσκεμα, αλλά ήταν πολύ ωραίο. Αναστασία Φορτίντε Περίδο για την αποστολή The World of Road και γεια σας, που σημαίνει να έχουμε όλη την υγεία μας!